Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά στην υπέροχη Κύπρο μας. Και να σας πω ότι μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε τη χώρα σας, την πόλη σας ή την περιοχή σας. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, δεν μπορούμε να δώσουμε λύση σε απολύτως κανένα πρόβλημα. Είμαστε εδώ σε αυτή την υπέροχη ενεργειακή παρέα που έχουμε φτιάξει και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και περνάμε όμορφα. Εγώ τουλάχιστον περνώ υπέροχα και ξέρω πως και κάποιοι από εσάς έχετε το ίδιο συναίσθημα με μένα. Αν θέλετε να λύσετε οποιοδήποτε πρόβλημα, δεν είναι τα ταρό κατάλληλα για αυτή την περίπτωση. Επίσης, επειδή είναι γενικά ανοίγματα, μπορεί να ταιριάζουν οι ενέργειες που μεταφέρω, αλλά δεν σημαίνει ότι θα έχετε το αποτέλεσμα που δίνουμε εδώ, έτσι, που θα μας δείξουν τώρα οι καρτούλες. Οπότε αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις για τους κυρίους της παρέας. Επιλέγετε αμέθιστος, πορτοκαλίας βεστίτης, ροζ χαλαζίας. Οι κάρτες που γλιστρούν. Οκ. Λοιπόν, ας το κάνουμε έτσι. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τις κινήσεις του ανθρώπου που σε ενδιαφέρει. Ας δούμε την κάρτα βάσης, γιατί... μάλιστα! Γιατί είναι δική σας καρτούλα. Αρχιέρεια, παιδιά, εδώ. Μυστικά έχουμε εδώ, έτσι. Μυστικά, αποκαλύψεις. Το ένστικτό σας πρέπει να το εμπιστεύεστε στο 100%. Γιατί η αρχιέρεια έχει όλες τις ψυχικές δυνάμεις πολύ ψηλά. Ένστικτο, όνειρα, τυχαία εντός εισαγωγικών περιστατικά ή σκέψεις ή οτιδήποτε, όλα αυτά τα κρατάτε γιατί είναι οδηγός. Επίσης βεβαίως μπορεί να αποκαλυφθεί κάτι, έτσι, σε ένα ομιχλώδες τοπίο, μπορεί ξαφνικά να ξεκαθαρίσει η κατάσταση και το εύχομαι φυσικά, εννοείται, γιατί δεν είναι καθόλου σωστό να ζούμε μέσα στην αμφιβολία και στην αγωνία. Επίσης η κάρτα μπορεί να μιλά για υπερφορτισμένο συναίσθημα, το οποίο μπορεί να έχετε μία καλή φίλη, αδερφή, μαμά, οτιδήποτε και να σας στηρίζει σε όλο αυτό. Για να περάσουμε τώρα στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε. Παρατηρήστε προσεκτικά την εικόνα. Βλέπετε ότι εδώ έχουμε ένα ζευγάρι το οποίο ξεπαγιάζει στο χιόνι, ναι. Ναι.
5 πεντάκτηνο λοιπόν. Εδώ έχουμε το άρμα. Θέλω να δείτε τα άλογα, λευκό, μαύρο. Αντίθετα δηλαδή, έτσι. Δύο πεντάκτηνο. Προσπαθεί να ισορροπήσει, Κοιτάξτε. Πώς προσπαθεί να ισορροπήσει πάνω σε μία ρόδα και κρατάει και την άλλη ψηλά. Έξι των ράβδων. Αρχιερέας. Και βασίλισσα πεντάκτηνο. Λοιπόν, να κάνουμε μία αναφορά στα ζώδια. Καρκίνος, όχι, καρκίνος, ναι, καρκίνος, καλά το είπα, καρκίνος, ταύρος, εγώκερος. Λοιπόν, έχουμε δύο ζώδια της γης και ένα του νερού. Για να δούμε τώρα τι γίνεται εδώ και τι μηνύματα έχετε από την άλλη πλευρά και αν θα κάνει κίνηση αυτός ο άνθρωπος ή όχι. Έχω τουλάχιστον 3 κάρτες οι οποίες μου δηλώνουν ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι σε γάμο. Οπότε, το ξέρετε, θεωρώ πάρα πολύ καλά κι εσείς, πως είναι πολύ δύσκολο να υπάρξει θετική εξέλιξη σε αυτή την ιστορία. Ο αρχιερέας που είναι μεγάλη αρκάνα, αυτό έρχεται να του βάλει μια σφραγίδα, γιατί ο αρχιερέας πάντοτε δηλώνει, πέραν που δηλώνει τα μυστήρια της Εκκλησίας, άρα και το γάμο, δηλώνει υπακοή, συντηρητισμό, όπως και η βασίλισσα πεντάκτηνο. Έχει να κάνει με συντηρητισμό σε αυτό το κομμάτι. Εδώ σας είπα να δείτε το άσπρο άλογο και το μαύρο, γιατί η κάρτα μιλά για καταστάσεις που είναι αντίθετες μεταξύ τους. Για ένα ζευγάρι το οποίο μπορεί να νιώθει ότι είναι παρήσακτο, γιατί στα αισθηματικά η κάρτα αναφέρεται σε σχέσεις που είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή οτιδήποτε άλλο αποδεκτές. Εδώ η επόμενη κάρτα μιλά για καταστάσεις ανθρώπους που δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Ο άνθρωπος αυτός προσπαθεί πάρα πολύ να ισορροπήσει αυτές τις δύο πλευρές της ζωής του. Φαίνεται να τα καταφέρνει και θέλει οπωσδήποτε να επιστρέψει πίσω σε εσάς. Δεν έχουμε κάρτα επανασύνδεσης εδώ, αλλά έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή, που έτσι θριαμβεύει, μπαίνει θριαμβευτικά, επιστρέφει στην πόλη του γιατί έχει κερδίσει. Αλλά μετά ακολουθεί ένας αρχιερέας και γιώνεται απόλυτα η κατάσταση. Έχουμε δηλαδή με 2 λόγια πρόθεση μεν, τα προβλήματα όμως είναι εκεί. Και εδώ δεν ξέρω αν είστε εσείς, αυτή η βασίλισσα πεντάκτηνο, είτε είστε άντρες είτε γυναίκες, δεν έχει σημασία. Θα πω τα χαρακτηριστικά, ή είναι το άλλο πρόσωπο που υπάρχει στη ζωή αυτού του ανθρώπου ή ο ίδιος η ίδια. Έχουμε λοιπόν εδώ τη βασίλισσα πεντάκτηνο που είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι προσγειωμένη, είναι ρεαλίστρια, δουλεύει πολύ σκληρά, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, φροντιστική, της αρέσει να φροντίζει τους αγαπημένους της με πρακτικούς τρόπους, όπως να τους φτιάξει ας πούμε ένα ωραίο φαγάκι, και πάντοτε επιδιώκει, μια και είμαστε στα πεντάκτηνα, να έχει καλή οικονομική άνεση. Αν δεν την έχει, καλή οικονομική κατάσταση, συγγνώμη. Αν δεν την έχει, την επιδιώκει, έτσι, προσπαθεί, εργάζεται σκληρά, προκειμένου να αποκτήσει και την οικονομική άνεση.
πολλές φορές μπορεί να δηλώνει ένα σχέδιο το οποίο παίρνει σάρκα και οστά ή αρχίζει να αποφέρει καρπούς επιχειρηματικά ή οτιδήποτε άλλο. Τα πεντάκτηνα συνδέονται πάρα πολύ με χρήματα, με ακίνητα, με επιχειρήσεις κλπ. Σας έδωσα αυτά τα χαρακτηριστικά για να αποφασίσετε σε ποιον από όλους ταιριάζει. Σε εσάς, στο άλλο πρόσωπο ή στο άλλο πρόσωπο. Αυτές λοιπόν εδώ είναι οι πρώτες δηλώσεις που έχουμε. Πάμε να περάσουμε στην κυρία Λένορμαν. Τι έγινε εδώ παιδιά τώρα? Τι έγινε τώρα? Καλά, σίγουρα θα περιμένουμε να πάρουμε επιβεβαίωση από αυτές εδώ που είναι οι μελλοντικές, έτσι οπωσδήποτε, γιατί αν μείνω μόνο στην κυρία Λένορμαν, εντάξει, έρχεται πίσω φόρτσα τα πανιά. Ειδοποίηση, γράμμα, μήνυμα, αλλαγή εποχής, περνάμε στην Άνοιξη και οι ανθοδέσμοι εδώ με τα κρίνα, και πρόταση γάμου και όλα μέσα είναι εδώ. Αλλά, οκ, πάμε να δούμε αν θα έχουμε επιβεβαίωση ή όχι. Παιδιά, και όμως έχουμε επιβεβαίωση. Καταρχάς έχουμε 2 φορές την ίδια κάρτα του ήρωα και του νικητή και μάλιστα έχουμε την εξέλιξή της εδώ με τη δεύτερη κάρτα, γιατί εδώ υπάρχει και η γυναίκα, εδώ δεν υπάρχει. Μία πάρα πολύ θετική κάρτα αναφορικά με τα ερωτικά περισσότερο. Έχουμε την κρίση, η οποία φέρνει μεγάλες αλλαγές και ανάμεσα στις μεγάλες αλλαγές μπορεί να φέρει και αναγέννηση μιας σχέσης. Και έχουμε εδώ και τον άνθρωπο ο οποίος αποφασίζει να πολεμήσει τους φόβους του, να τους αντιμετωπίσει αρχικά, τους αποδέχεται, σηκώνει το σπαθί για να σκοτώσει όλους τους δράκους που μπορεί να τον ταλαιπωρούν. Πάρα πολύ δυνατή εξέλιξη, πολύ μεγάλη ανατροπή. Για να δούμε. Άλλη μία καρτούλα θέλω παιδιά, άλλη μία καρτούλα. Λοιπόν, εδώ. Αρχιέρεια, δεύτερη φορά η αρχιέρεια. Δεύτερη φορά. Λίγο μας βάζει εδώ σε μία δυσκολία. Για να δούμε, θα ξεπεραστεί αυτή η δυσκολία. Ότι θα έχετε μηνύματα από αυτόν τον άνθρωπο ή μπορεί και συνάντηση, το θεωρώ σίγουρο. Τώρα για την εξέλιξη παρακάτω θέλω να δω. Οκ. Με μεγάλη αρκάνα παίρνουμε εδώ την επιβεβαίωσή μας. Είναι ο τρελός. Το καινούριο ξεκίνημα. Άρα θα έχετε ανέλπιστες εξελίξεις, γιατί φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος, παρόλα τα προβλήματα που υπάρχουν, έχει πάρα πολύ δύναμη μέσα του, γιατί όταν εμφανίστηκε 2 φορές το 6 μπαστούνι που είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή, δεν εγκαταλείπει αυτός. Ξανά, σου λέει κάποτε θα το πετύχω, κάποτε θα έρθει αυτό που επιθυμώ. Και φαίνεται ότι έρχεται τελικά, δηλαδή κάθε εμπόδιο που μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας φεύγει, αντιμετωπίζει τα πάντα κατάματα, πάρα πολύ σημαντικό αυτό στη ζωή μας, και ιδιαιτέρως οτιδήποτε τον φοβίζει ή την φοβίζει. Γίνονται αποκαλύψεις, όλα στο φως, και αυτό καταπληκτικό είναι επίσης, για να φύγετε από εδώ. Και έρχεται εδώ η καρτούλα αυτή υπέροχη να δηλώσει ότι
έχετε να περιμένετε μία επιστροφή και ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, αναφορικά με αυτή τη σχέση. Πάρα πολύ ωραία, το εύχομαι σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις του της. Μάλιστα, πετάχτηκε η καρτούλα μας. Οκ, την κρατάμε για να την ερμηνεύσουμε. Γιατί είπαμε αυτά τα μηνύματα είναι και τα πιο δυνατά. Και τη δική σας καρτούλα θέλω, μάλιστα. Ζόρικα τα πράγματα τα βλέπω, εκ πρώτης όψεως. Κάρτα βάσης, θα ξεκινήσω από εδώ. Βλέπετε αυτός ο καημένος πώς έχει γονατίσει, Κουβαλάει 10 ραβδιά στην πλάτη του και έχει εξαντληθεί απόλυτα. Είναι η κάρτα που φέρνει πίεση, που φέρνει εξαντλητική δουλειά, που φέρνει κόπωση και υπερκόπωση. Εάν όντως νιώθετε έτσι, πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε οτιδήποτε μπορείτε να προστατέψετε εσάς. Να ξεκουραστείτε, να ολοκληρώσετε ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί, να φύγει από τη μέση, γιατί έχουμε δεκάρι και τα δεκάρια μιλούν πάντοτε και για το κλείσιμο κύκλων και για την ολοκλήρωση, άρα πρέπει να το κάνετε ό,τι είναι να τελειώνει. Γιατί εδώ φαίνεται ότι ολοένα και θα γίνεται πιο δύσκολη η κατάσταση και εσείς θα νιώθετε και θυμό και απογοήτευση και πικρία και μπορεί να νιώθετε ότι ανεβαίνετε ένα βουνό και αυτό το βουνό δεν τελειώνει ποτέ. Έχει όλο εμπόδια, όλο αναποδιές, όλα στραβά και ανάποδα, μπορεί να σας πρόχνει και κάποιος να κατρακυλάτε και πίσω. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή αυτή η κάρτα. Από την άλλη μπορεί να δηλώνει και κάποια στοιχεία χαρακτήρα, δηλαδή ότι είστε άνθρωποι που θέλετε να φορτώνεστε πάνω στην πλάτη σας τα προβλήματα ή τις υποχρεώσεις ή όλα, τέλος πάντων να τα παίρνετε πάνω σας. Αυτό λοιπόν έχει ως αποτέλεσμα το εξής. Εσείς να έρθετε εδώ και οι άλλοι να γίνουν απολύτως ανεύθυνοι. Γιατί ο καθένας μας πρέπει να σηκώνει μόνο το δικό του σταυρό και όχι τον άλλον. Και φυσικά έτσι αν μιλάμε για σχέσεις, η κατάσταση οδηγείται σε μία σχέση που είναι μη ισορροπημένη και φυσικά οι μη ισορροπημένες σχέσεις δεν μπορούν να έχουν και διάρκεια στον χρόνο. Τώρα, πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται με το 3 κούπα. Τώρα, να σας πω την εκδοχή του ότι το συναίσθημα έχει φτάσει στο πιο υψηλό σημείο και σκέφτεται η άλλη πλευρά να ολοκληρώσετε την ευτυχία σας με τον ερχομό ενός παιδιού, δεν μπορώ να σας το πω, όταν έχουμε αυτή τη δική σας κάρτα βάσης. Τα τριάρια στην ταρό είναι κάρτες οι οποίες υποδεικνύουν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Και πιστεύω ότι αυτό ισχύει στη δική σας περίπτωση. Είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε εσείς είστε σε γάμο και το άλλο και το τρίτο πρόσωπο είναι η άλλη πλευρά. Πάμε να δούμε λοιπόν τι κινήσεις θα κάνει η άλλη πλευρά. Θα προσπαθήσει να αναμίξει τις καταστάσεις, τα διαφορετικά στοιχεία, τους διαφορετικούς ανθρώπους. Τι γίνεται παιδιά, όλο μεγάλη αρκάνα ανοίγω, Πολύ εντυπωσιακό.
Είναι πολύ δύσκολο το άνοιγμά σας, ενεργειακά έχει πολύ μεγάλο βάρος. 7 πεντάκτηνο, 9 των ράβδων, πολύ πολύ μεγάλο βάρος έχει. Οχτώ κούπα, το βλέπετε εδώ, κοιτάξτε. Έχει γυρίσει την πλάτη του και φεύγει. Τούτη είσαι, έτσι. Προσπαθώ να τη στριμώξω, να ανοίξω άλλη μία. Αν και, εντάξει, ξέρετε, για μένα η μαγεία, με την καλή έννοια βέβαια προς Θεού, έτσι, η μαγεία των ταρό δεν τελειώνει ποτέ. Ποτέ όμως. Καθημερινά, μέσα από όλη αυτή την επαφή μου, δεν σταματώ ποτέ να μαγεύομαι, να εντυπωσιάζομαι. Έχει απίστευτη ροή το άνοιγμα, παρότι είναι πολύ αρνητικό, έτσι. Αλλά έχει τέτοια ροή που η μία κάρτα έρχεται και επιβεβαιώνει την προηγούμενη. Είναι καταπληκτικό αυτό. Ήμουν σίγουρη, δηλαδή ήθελα να ανοίξω μία κάρτα ακόμη, ήμουν σίγουρη ότι θα είναι ακριβώς οι ίδιες ενέργειες που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Γιατί δεν μπορεί να είναι ένα τυχαίο γεγονός, άντε να ανοίγαμε μία. Αλλά όλες, δύσκολο. Λοιπόν, είναι πολύ προβληματισμένος αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε, γιατί έχουμε εδώ και την κάρτα της δικαιοσύνης. Και φοβάται, δηλαδή, επειδή η δικαιοσύνη στην ταρό έχει την έννοια της θείας δίκης. Και αναφέρεται έτσι περισσότερο στην δικαιοσύνη, η οποία σου έρχεται χωρίς να την περιμένεις, μπαμ, θετικά ή αρνητικά, έτσι. Ό,τι κάνεις θα λάβεις. Αυτό πρεσβεύει η δικαιοσύνη στην ταρό. Είναι ο ηθικός νόμος. Είναι ο νόμος του κάρμα. Οπότε προς το παρόν, για να μην σας πω βέβαια και προς το μέλλον, προσπαθεί να σκεφτεί να βρει λύση, ούτως ώστε να είναι κάτι το οποίο και θα είστε μαζί, αλλά και θα είναι δίκαιο. Μια και κυρίως οι ενδείξεις που έχω εδώ είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο ή εσείς είστε σε γάμο. Προσπαθεί λοιπόν να κατεβάσει ιδέες, να σκεφτεί, να δει τι θα κάνει, πώς θα τα συνδυάσει κλπ. Και έρχεται η δικαιοσύνη, ας πούμε, και μπορεί να ρίχνει μια σφαλιάρα πολύ δυνατή και να λέει πού πας, τι είναι αυτό που πας να κάνεις. Πρέπει να ξεκαθαρίσεις την κατάσταση, διαφορετικά δεν μπορείς να προχωρήσεις βήμα. Και όντως έτσι φαίνεται ότι δεν μπορεί να προχωρήσει βήμα. Εδώ βλέπετε πώς είναι εξαντλημένος, ταλαιπωρημένος, κουρασμένος, όλα τα έχει. Αναμονή, παιδιά, αναμονή. Και βέβαια υπάρχει θλίψη εδώ σε αυτή την κάρτα, έτσι. Υπάρχει θλίψη, δηλαδή δεν έχει φύγει εύκολα, δεν ήθελε να φύγει. Δεν ήθελε. Και επειδή ακριβώς βιώνει μια πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και συναισθηματικά και εκεί που είναι δεν του αρέσει ή δεν της αρέσει, κάνει πλάθη μέσα στο μυαλό του, στο μυαλό της φαντασίες, ψευδαισθήσεις, ότι ζει σε μια διαφορετική πραγματικότητα από αυτή που ζει, γιατί δεν μπορεί να αντέξει αυτή που ζει. Αλλά αναβλητικότητα, και αταξία. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ πιθανό να υπάρχουν και παιδιά σε αυτό το γάμο, καθώς επίσης είναι πολύ πιθανό ο σύντροφος ή η σύντροφος του ανθρώπου για τον οποίο έχετε ρωτήσει
να γνωρίζει για εσάς. Έτσι, έχουμε εδώ την Αλεπού, οπότε κάτι δηλώνει αυτό. Εντάξει, οκ, είμαστε στην ελπίδα, παιδιά, είμαστε στην ελπίδα. Ότι ελπίζει ότι κάτι μπορεί να γίνει και κάτι μπορεί να αλλάξει. Τι λέτε τώρα εδώ, πιάνουν στεριά, για να δούμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Δυστυχώς, ενώ οι δύο πρώτες κάρτες είναι πολύ θετικές, έτσι βλέπετε εδώ πιάνουν στεριά, εδώ πετάει τα 9 ραβδιά και κρατάει μόνο αυτό που του αναλογεί, που είναι σαν να δείχνει ότι λέει όπα, μέχρι εδώ είμαστε και εγώ θα σηκώνω μόνο το δικό μου σταυρό και θα βρω την άκρη μου και θα φύγω και θα πάω να διεκδικήσω το αντικείμενο του πόφου μου και όλα αυτά, αλλά δυστυχώς, δύο φορές έχουμε την ίδια κάρτα, που είναι αστάθεια, αναβλητικότητα και ονειροφαντασίες, παραισθήσεις, ψευδαισθήσεις, οτιδήποτε πλάθει ο νους, σενάρια ότι μπορεί να γίνει αυτό, μπορεί να γίνει το άλλο, μπορεί να γίνει το παράλληλο, αλλά όχι πράξεις. Άρα καταλαβαίνετε ότι εδώ δεν έχετε να περιμένετε κάτι από την άλλη πλευρά, δεν πρόκειται να κάνει καμία κίνηση, σίγουρα θεωρώ με τις κάρτες που έχουμε εδώ ότι σας σκέφτεται ασταμάτητα, νυχθημερών, είστε η διέξοδός του, η διέξοδός της, έτσι, δηλαδή μέσα στο μυαλό τους σκέφτονται πόσο καλά περνάτε μαζί, έτσι, σαν να είστε μαζί ας πούμε, και αυτό τους βοηθά ώστε να μπορούν να ανταπεξέρχονται στην πραγματικότητά τους. Και μέχρι εκεί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ για σας. Ποιες θα είναι οι επόμενες κινήσεις τούτης. Μάλιστα. Μήνυμα. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα, πάλι αυτή την κάρτα. 5 πεντάκτηνο. Την αφήνουμε. Οκ. Λοιπόν, 8 πεντάκτηνο, υπότις πεντάκτηνο. Τι γίνεται εδώ ρε παιδιά με τα πεντάκτηνα. Οκ, ένας πανικός. Εντάξει, καλά. Είπαμε. Δική σας κάρτα, μάλιστα, βασιλιάς κούπα. Τι υπέροχη κάρτα που έχετε. Σας εύχομαι πραγματικά να δούμε αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά. Ο βασιλιάς κούπα είναι ο βασιλιάς της αγάπης, της πραγματικής αγάπης, της αγάπης η οποία είναι ανεφόρον. Σε αγαπώ πως είσαι γι' αυτό που είσαι. Δεν σου λέω ότι, κοίτα να δεις, εγώ θα σε αγαπάω, αλλά πρέπει να χάσεις 10 κιλά. Εγώ θα σε αγαπάω, αλλά πρέπει να αφήσεις τα μαλλιά σου να μακρύνουν. Εγώ θα σε αγαπάω,
αν δεν γκρινιάζεις. Λοιπόν, αυτή είναι αγάπη με όρους. Ο βασιλιάς Κούπα, με συγχωρείτε, ο βασιλιάς Κούπα, η βασίλισσα Κούπα αγαπούν χωρίς όρους. Πολύ ωραίες ενέργειες, ήρεμες ενέργειες, θεραπευτικές ενέργειες. Η αγάπη σας λοιπόν για το πρόσωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας είναι πάρα πολύ δυνατή. Βεβαίως βλέπω πολλές δυσκολίες. Ο υπότης πεντάκτηνο αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο της Παρθένου και ο βασιλιάς Κούπα με το ζώδιο του Σκορπιού. Όμως εδώ έχουμε υπόνοια για μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση και εδώ έχουμε για μία σχέση, αναφορά σε μία σχέση που μπορεί να είναι είτε καινούργια γνωριμία και να γνωρίζεστε ακόμα μεταξύ σας ή να είναι μία σχέση η οποία θα πρέπει να κάνετε απέραντη υπομονή γιατί έχει να περάσει από πάρα πολλά εξελικτικά στάδια ακόμα. Αν και εφόσον είστε και οι δύο διατεθειμένοι να αφιερωθείτε σε αυτό, να εργαστείτε πολύ σκληρά προκειμένου να πετύχετε την ύπαρξη, έτσι, τη δημιουργία και την καλή πορεία αυτής της σχέσης. Ο υπότης πεντάκτηνο μπορεί να είναι ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες, αλλά είναι και ο πιο αργός, δηλαδή οι εξελίξεις είναι πάρα πολύ αργές με αυτό τον υπότη, δεν φέρνει εκπλήξεις, τίποτα απολύτως. Τώρα, εγώ κρατώ αυτές τις κάρτες εδώ, γιατί μπορεί να δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό στο άνοιγμα και μπορεί εδώ να είχαμε ένα πολύ δυνατό μήνυμα για κάποιες, έτσι, για κάποιους από εσάς. Πάμε λοιπόν να δούμε τι άλλο θα δούμε. Άρμα. Στη σειρά είναι η Μεγάλη Αρκάνα. Κόσμος. Υπότης των ράβδων. Εννέα κούπα. Υπότης κούπα. Και βασίλισσα κούπα. Παιδιά, τι έγινε εδώ, πλημμυρίσαμε στην αγάπη, Πάρα πολύ αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη. Πράξεις δεν έχω δει προς το παρόν. Αν και εδώ ο υπότης μπαστούνι θα μπορούσε να μας δηλώσει, έτσι, ακόμα και εμφάνιση και συνάντηση, πώς να πω. Γιατί έτσι κι αλλιώς αυτός φέρνει και εξελίξεις, φέρνει και εκπλήξεις. Έχουμε μπαστούνια εδώ. Φωτιά, φωτιά και η φωτιά. Έχουμε συναίσθημα, έχουμε πάθος, έχουμε πολύ αγάπη, παιδιά, πολύ αγάπη. Εδώ από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, 2 φορές, με μικρή και με μεγάλη αρκάνα. Έχουμε το ζώδιο του Τοξότη, το ζώδιο των Ιχθύων, αυτά. Είναι πολύ φανερό ότι πρόκειται για μία σχέση που έχει πάρα πολλά προβλήματα, που υπάρχουν πολύ μεγάλα εμπόδια ανάμεσά σας. Πιστεύω τα ξέρετε. Όμως από την άλλη πλευρά το συναίσθημα είναι πάρα πολύ ψηλά, όπως είναι και το δικό σας. Σε αυτό έχετε απόλυτη ταύτιση. Κάτι πολύ πολύ σπάνιο, για να πω την αλήθεια. Μέσα στα τόσες χιλιάδες πραγματικά ανοίγματα που έχω κάνει, το να έχουμε τέτοιο συντονισμό στις ενέργειες είναι πάρα πολύ σπάνιο. Βασιλιάς Κούπα και βασίλισσα Κούπα. Αλλά δυσκολίες υπάρχουν μεγάλες και φαίνεται προς το παρόν ότι δεν μπορεί να τις ξεπεράσει ο άνθρωπος αυτός και να κάνει μία κίνηση προς εσάς. Δηλαδή ακόμα και αν την κάνει, γιατί έχουμε μία ένδειξη εδώ, ακόμα και αν κάνει την κίνηση, μετά πέφτουμε πάλι. Τώρα εδώ μπορεί να μιλάει η κάρτα και για σχέσεις εξ αποστάσεως, έτσι.
Μπορεί ο άνθρωπος αυτός να ασχολείται με το εμπόριο. Έχει στη ζωή του, έχει ποντίκια, στο σπίτι του κιόλας μέσα μπορεί να είναι τα ποντίκια αυτά. Συζητά με κάποιον άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας αναφορικά με το δικό σας θέμα, που έχει σε αυτόν τον άνθρωπο μεγάλη εμπιστοσύνη. Άντρας, γυναίκα δεν έχει σημασία, αλλά έχει μια σοφία και μια εμπειρία ζωής και τον εμπιστεύεται ή την εμπιστεύεται. Τώρα εδώ νιώθει ότι ο χρόνος μετρά, αντίστροφα για εσάς. Γενικά προς το παρόν δεν έχουμε κάτι. Υπάρχει συντονισμός τελικά, έτσι, συνδυάζονται οι κάρτες. Γιατί δεν έχουμε κάτι wow να σας πω ότι είναι σε απόλυτη αντίθεση. Ίσα ίσα μπορώ να πω ότι ενισχύονται και οι ερμηνείες. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν θα βλέπαμε και την αγάπη ξανά κι άλλος υπότης κούπα. Δεν την βλέπαμε, αλλήμονο. Εντάξει, αυτό είναι ένα πάρα πολύ έντονο στοιχείο στο δικό σας το άνοιγμα. Έτσι, η αγάπη υπάρχει. Δεν το αμφισβητούμε καθόλου. Το παίρνουμε ως δεδομένο. Το θέμα είναι τα υπόλοιπα, με τα εμπόδια κλπ. Τι γίνεται, έτσι, εκεί είναι το θέμα. Σκέφτεται πάρα πολύ το χωρισμό σας, δεν ξέρω αν έφυγε αυτός ή αυτή από εσάς ή φύγατε εσείς. Δεν το έκανε, δεν είναι ότι το ήθελε και το έκανε, έτσι. Πιέστηκε προφανώς από κάποιες καταστάσεις. Να σας πω την αλήθεια, παρόλο που έχω όλους αυτούς τους υπότες, εγώ μέσα μου δεν νιώθω ότι θα κάνει κάτι. Και θα ζητήσω άλλη μια κάρτα. Λοιπόν, και πήραμε απάντηση με 2 εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες. Θα σας τις πω και τις 2, άλλωστε είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Οπότε όλα τα ενδεχόμενα είναι ανοιχτά. Λοιπόν, 10 κούπα. Ένα από τα 2 καλύτερα δεκάρια που έχουμε στην Ταρό δείχνει αμοιβαιότητα, δείχνει ολοκλήρωση, δείχνει το πιο υψηλό σημείο των συναισθημάτων. Είναι εδώ, έτσι, με το 10 κούπα. Και από εκεί και πέρα μπορεί να δηλώνει τα εξής. Είτε ότι αυτός ο άνθρωπος τελικά, παρόλο που το θέλει πάρα πολύ, θα μείνει εκεί που είναι, τέλος πάντων, στη σχέση του ή όπου είναι, έτσι, θα μείνει από εκεί. Ιδιαιτέρως αν υπάρχει οικογένεια, ιδιαιτέρως, το τονίζω αυτό, γιατί κοιτάξτε κάτω, βλέπετε, στη φωτιά γύρω-γύρω υπάρχει μια οικογένεια. Και μάλιστα μπορεί να κάνει και προσπάθεια για να διορθώσει τα κακό κείμενα που μπορεί να υπάρχουν στην οικογένειά του της. Και η άλλη εκδοχή, που είναι πιο απίθανη, είναι το να έρθει κοντά σας. Να τα παραμερίσει όλα και να πει εγώ θέλω να είμαι εκεί. Και να βγει το ουράνιο τόξο για τη σχέση σας. Αυτό το δεύτερο σενάριο δεν μου φαίνεται και πολύ πιθανό, για να σας πω την αλήθεια. Είναι η αίσθηση που έχω από το άνοιγμα. Εγώ αυτό νιώθω μέσα μου. Ότι δεν θα κάνει κάποια κίνηση. Και ότι δεν θα επιστρέψει κοντά σας. Μπορεί κάποια στιγμή να πάρετε ένα μηνυματάκι και μάλιστα και πολύ σύντομα. Και αυτό το μηνυματάκι μπορεί να έχει και συναίσθημα, έτσι. Δηλαδή ότι σε αγαπάω, σε σκέφτομαι, μου λείπεις, αυτά τα γνωστά. Αλλά δεν μου βγαίνει αυτό ότι θα κάνει κάποια κίνηση άλλη πέρα από αυτή. Δηλαδή εννοώ να υπάρξει μια εξέλιξη, να είστε μαζί,
Έτσι, αυτά εννοώ. Δεν το θεωρώ πιθανό. Και θα μείνω στο ένστικτό μου βέβαια, γιατί αυτό είναι που είναι ο πιο σημαντικός οδηγός μου, γιατί, έχω μπροστά μου ένα σωρό κάρτες, αλλά αν εγώ δεν νιώθω αυτά που σας λέω, αυτά που βλέπω, τότε θα σας πω τη δική μου εκδοχή. Έτσι, όπως έκανα τώρα, θεωρώ το πιο πιθανό σενάριο, αν υπάρχει οικογένεια, ότι θα μείνει εκεί και μάλιστα θα κάνει και προσπάθεια να καλυτερεύσει την κατάσταση. Η αγάπη θα είναι εκεί πάντα. Αυτό να το ξέρετε. Θα μου πείτε τι να το κάνω εγώ άμα δεν είμαστε μαζί. Πάω πάσο. Συμφωνώ μαζί σας. Αλλά τουλάχιστον υπάρχει αυτή η επιβεβαίωση. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.